είδανε και τι συνέβη. Έχετε την εντύπωση από την άλλη μεριά ότι θα λύσουμε το πρόβλημα εάν έχουμε και 3 Έλληνες επιστήμονες εκεί πάνω? Τι θα κάνουν? Θα πάρουν τον πυροσβεστήρα για να σβήσουν μια φωτιά, ή θα τρέξουν να κρατήσουν το κοντέινερ μαζί με άλλους 5 να μην καταγγελίσει αν πιάσει μια τρικυμία? Δηλαδή δεν καταλαβαίνω τι θα είναι αυτό. Ο επιστήμονας θα παρατηρήσει. Εάν επιβιώσει, γιατί συνοδεύεται το κάθε πλοίο από αυτά, συνοδεύεται από 2 πλοία ασθενοφόρα και υπάρχουν και ελικόπτερα για το ενδεχόμενο ατυχήματος κατά τη μεταφορά. Και αυτά αναφέρονται στον διεθνή τύπο, που δείχνουν ότι υπάρχει μια ανησυχία για το να μην συμβεί κάτι εμπλό. Πιστεύετε ότι αυτός ο επιστήμονας τι άλλο θα κάνει παρά το αν επιζήσει να μας διηγηθεί την ιστορία του? Υπάρχει άλλο ένα επιχείρημα το οποίο έχει ενδιαφέρον και το οποίο το συμμερίζομαι. Είναι το επιχείρημα των άλλων ρήπων. Καλά, αυτός είναι ένας ρήπος, αλλά τόσα χρόνια ξεπλένονται όλες οι παιδιάδες της Μεσογείου με χημικά από τα λιπάσματα, από τα παρασιτοκτόνα, από όλα αυτά. Πέφτουν στη θάλασσα. Περνάνε τόσα καράβια, πέφτουν στη θάλασσα. Μερικά δεξαμενόπλια, είχαμε ρήπους. Αυτά δεν είναι? Εμείς είμαστε ενάντια σε όλα αυτά. Δεν θέλουμε να προσθέσουμε ρήπους. Πρέπει βέβαια να μην αποσυνδέσουμε αυτό το πρόβλημα, και αν σήμερα που είμαστε εδώ μαζεμένοι και όσοι μαζευτούμε αύριο κάπου αλλού, γιατί θα πρέπει να συνεχιστεί αυτή η προσπάθεια και να φτάσει σε μια κορύφωση. Μόνο έτσι θα καταλάβουμε. Εάν συμβούν όλα αυτά, θα πρέπει να κρατήσουμε κάτι. Ότι πρέπει να αλλάξουμε στάση ζωής και να μην βλέπουμε μόνο πως έχει τσέπη μας, αλλά και στο αν αντέχει ο πλανήτης αυτός μέσα στον οποίο ζούμε. Ένα τελευταίο. Το ξεκίνησα πριν. Τα υπομνήματα είναι καλά. Οι επερωτήσεις είναι καλές. Οι διαμαρτυρίες που θα γίνουν και προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, η οποία έχει ευθύνη. Καλές και αυτές. Έχετε δει κανένα μεγάλο πρόβλημα να λύνεται εάν δεν σημαδευτεί από επώδυνες για αυτούς που συμμετέχουν κινητοποιήσεις σε αυτό το πλανήτη? Εάν δεν κινητοποιηθούν οι άνθρωποι, τα υπομνήματα θα πεταχτούν στο καλάθι των αφήσεων. Δυστυχώς, άλλοι περιέγραψαν πριν από μένα το τι γίνεται σήμερα. Πέρασα από τη Ζάκη, από την Κεφαλονιά, από τις περιοχές της Μεσσηνίας. Είναι πιο κοντά από την Κρήτη, από εκείνο το σημείο Χ, στον κόλπο της Σύρτης, βόρεια, νοτιοδυτικά της Κρήτης, στο οποίο λένε όμως, βάζαμε, έχουμε ένα σημαδάκι για την ώρα, ότι εκεί θα τα πάμε. Και εκεί θα εκτελεστεί το πρόγραμμα. Η ενημέρωση εκεί είναι περιχρή. Όμως υπήρξε δίψα. Όταν τους ενημερώνεις τους ανθρώπους καταλαβαίνουν, ανησυχούν και καταλαβαίνουν. Η μεγάλη πληγή είναι τα κεντρικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Αυτά είναι οι νεκροθάφτες της πληροφορίας, δυστυχώς. Νεκροθάφτες με την έννοια ότι κάνουν επιλεκτική πληροφόρηση, κάνουν αποπληροφόρηση, όπως είπε ο κ. Σαχίνης, και είναι κρίμα που η τύχη μας και τα μυαλά μας επαφίονται σε αυτούς πολλές φορές. Θέλω να σας πω βέβαια ότι κάτι άλλο που ακούστηκε αυτές τις μέρες είναι καλά, γιατί δεν καταστράφηκαν εκεί. Πράγματι, η διεθνής νομοθεσία προβλέπει ότι τα χημικά όπλα καταστρέφονται στον τόπο όπου βρίσκονται. Επειδή πήγα 6 φορές στη Συρία, αυτό το χειμώνα που πέρασε, επειδή μετέχω σε μια αποστολή, σε μια πρωτοβουλία για την ειρήνευση στη Συρία. Μόνο που τα ακούει κανείς αυτό, μπορεί να φανταστεί τι θα σημαίνει. Στη Συρία δεν μπορείς να πας από εδώ απέναντι και να μην ξέρεις τι θα σου συμβεί. Με ποιες συνθήκες, πώς θα γινόταν αυτό το οποίο λένε, αυτό το πρόγραμμα, πώς θα το πραγματοποιούσαν στη Συρία. Και η Συρία θα χρειαστεί πολλά χρόνια για να σταθεροποιηθεί. Εάν και όταν βρεθεί ένας τρόπος για να αρχίσει εκεί η ειρήνευση και η σταθεροποίηση. Η Συρία δυστυχώς είναι η αρχή του εγκλήματος. Εμείς τώρα συζητάμε για τα αποτελέσματα. Υπάρχουν κι άλλα. Υπάρχουν αυτά που γεννήθηκαν στη Συρία. Υπάρχουν κι άλλες γάγκρινες. Υπάρχουν και άλλα φαινόμενα που μπορεί να απλώσουν στη Μεσόγειο. Κάποιοι από μια εξέγερση δημιούργησαν ένα γεωπολιτικό ζήτημα. Η Συρία σήμερα είναι ένα γεωπολιτικό ζήτημα, αιματηρό, 150.000 νεκροί,
10 εκατομμύρια εξασπιτωμένοι, μια υπέροχη χώρα, ιστορική χώρα, αδελφή σε εμάς χώρα, ρημαγμένη. Πληθυσμοί να ξεριζώνονται και η διεθνής κοινότητα και εκεί απλώς να παρατηρεί, όπως τα παρατηρεί και τα απόβλητα της Συρίας, τα χημικά όπλα του Άσαντ, του όποιου Άσαντ, που δεν τα έφτιαξε αυτός, κάποιοι πάλι το τα πούλησαν, κάπως παίχθηκε αυτό το παιχνίδι, τώρα να πάνε να τα πετάξουν στην παραλίγμα γειτονιά. Δεν θα πω τίποτα περισσότερο, σας πήρα πολύ χρόνο, σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε τον κύριο Πησία. Ο επόμενος ομιλητής είναι ο Άρης Παπαδάκης από την Οικολογική Παρέμβαση Ηρακλείου. Πρέπει να πω ότι η Οικολογική Παρέμβαση Ηρακλείου, μόλις άρχισε να κυκλοφορεί, είναι και η πρώτη κίνηση που ολοκληρωμένα, ακόμη και με χάρτες, προσπάθησε να δείξει το τι συμβαίνει στη Μεσόγειο περιβαλλοντικά. Βέβαια, κύριε Πησία, θέλω στη συνέχεια να τοποθετηθείτε, διότι οι παραγωγές χώρες είναι και μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οι περισσότερες. Η Ευρωπαϊκή Ένωση χρηματοδοτεί με 12 εκατομμύρια ευρώ την καταστροφή, μπορεί να μας λέει για μελέτες, πώς θα γίνει, πού θα γίνει ακριβώς και όλα τα λοιπά. Δεν λέει όμως τις παραγωγές χώρες που είναι μέλη της, ενώ κόπτεται περιβαλλοντικά κατά τα άλλα η Ευρωπαϊκή Ένωση, θα πάρουν να εξουδετερώσουν αυτή που τα παρήγαγε. Ευχαριστώ. Θα είμαι πολύ σύντομος, γιατί έχω παγώσει. Υποψιάζομαι ότι εσείς έχετε παγώσει. Οπότε θα τα πω συνοπτικά. Βασικά θέλω να προσθέσω μερικές πληροφορίες για το ζήτημα αυτό. Η Συρία είναι το τελευταίο κράτος που έχει υπογράψει τη συνθήκη για την απαγόρευση των χημικών όπλων. Κάτω από αυτές τις συνθήκες, δηλαδή μετά το θάνατο περίπου 1.400 ανθρώπων πέρυσι τον Αύγουστο, τέλη Αυγούστου. Αυτή η συνθήκη προβλέπει πράγματι να καταστρέφονται τα χημικά όπλα στο έδαφος αυτού που τα έχει χρησιμοποιήσει, τα διαθέτει, αλλά λόγω των συνθήκων δεν θα ήταν δυνατόν. Επίσης, ο Άσαντ είπε δεν έχουμε ούτε χρήματα. Ένα από τα μεγάλα προβλήματα όμως, που πρέπει να το έχουμε υπόψη, είναι ότι τα χημικά όπλα της Συρίας είναι στη Συρία. Δεν έχουν μετακινηθεί ακόμα παρά μόνο μια πολύ μικρή ποσότητα. Δηλαδή είναι ακόμα στις αποθήκες του Άσαντ έτοιμα προς χρήση. Και αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που έχει αυτό το πρόγραμμα που πρόκειται να υλοποιηθεί, αν υλοποιηθεί τελικά. Επίσης, άλλη παράμετρος του προβλήματος είναι ότι οι χημικά όπλα σε μεγαλύτερες ποσότητες και πολύ πιο σύγχρονα διαθέτει το διπλανό κράτος, το Ισραήλ. Το Ισραήλ δεν έχει υπογράψει συνθήκη και έχει δηλώσει ότι θα τα χρησιμοποιήσει εάν παραστεί ανάγκη. Αυτά είναι όπλα μαζικής καταστροφής. Μια πολύ σημαντική λοιπόν παράμετρος του ζητήματος είναι να γνωρίζουμε ότι αυτά τα όπλα πρέπει να καταστραφούν σε όλο τον πλανήτη. Και από αυτή την άποψη πρέπει να καταστραφούν τα χημικά όπλα της Συρίας. Το πρόβλημα είναι το πώς θα γίνει αυτό. Από ό,τι φαίνεται δεν έχουν πέσει στο τραπέζι προτάσεις καλύτερες από αυτό που πάει να γίνει, αλλά αυτό που πάει να γίνει, η υδρόλυση εμπλό που θα καταστρέψει στην ουσία σε πρώτη φάση την ιδιότητα των χημικών όπλων να είναι όπλα για να τα κάνει ουσίες λιγότερο τοξικές, έχει πάρα πολλά ερωτήματα, τα οποία δεν έχουν καταφέρει να απαντήσουν ούτε οι ίδιοι που κάνουν το πρόγραμμα. Δηλαδή μέσα από επίσημες πηγές, από συνεντεύξεις των ίδιων των επικεφαλής αυτού του προγράμματος, είτε από τον Οργανισμό Απαγόρευσης Χημικών Όπλων, είτε από τον επικεφαλής του επιστημονικού προγράμματος πάνω στο καράβι, απαντήσεις δεν έχουν δοθεί. Για παράδειγμα, λένε ότι δεν έχουμε ένα σχέδιο Β για το τι θα κάνουμε σε περίπτωση ατυχήματος, αστοχίας. Δεν έχει γίνει περιβαλλοντική μελέτη για τις επιπτώσεις. Επίσης, δεν ξέρουμε εάν τα χημικά όπλα είναι σε τέτοια καθαρότητα ώστε να μπορούμε να κάνουμε αυτό που έχουν προγραμματίσει με ασφάλεια. Δηλαδή, λένε ότι θεωρητικά ξέρουμε ότι μπορούμε να το κάνουμε, αλλά στην πράξη εκείνη την ώρα θα δούμε. Όλα αυτά τα ερωτήματα είναι υπαρκτά και μας ανησυχούν και βάλτε και το γεγονός ότι αυτό το πράγμα θα διαρκέσει πάρα πολύ καιρό. Δηλαδή, ακόμα και όταν θα παραδοθούν αυτά τα χημικά που πάνω στο καράβι υπολογίζουν τελικά θα είναι περίπου 500 τόνοι,
θα χρειαστούν πολλοί μήνες επεξεργασίας, που σημαίνει τι? Βαθιά μέσα στην τουριστική περίοδο θα υπάρχει διεθνώς είδηση ότι στα ανοιχτά των θαλασσών μας γίνεται αυτή η διαδικασία, η οποία έχει ένα βαθμό την κινδυνότητα. Μπορεί, όπως περιέγραψε ο κ. Γιδαράκος, να μην είναι τόσο μεγάλο το πρόβλημα ώστε να απειληθεί η ζωή μας εδώ, αλλά ωστόσο είναι μια είδηση η οποία καταλαβαίνετε ότι επιδρά πολύ άσχημα σε πολλά επίπεδα. Συμφωνώ με αυτά που είπαν οι δύο προηγούμενοι ομιλητές. Είπε κάτι ο κ. Πεσίας ότι και παρατηρητές να πάνε, αυτό δεν σημαίνει ότι θα κάνουν κάτι οι παρατηρητές, έτσι. Αλλά εγώ θα προσθέσω δύο ζητήματα. Το γεγονός ότι αντιδρούμε σήμερα εδώ, ότι έχουν προηγηθεί όλες αυτές οι αντιδράσεις, η ενασχόληση των τοπικών μέσων ενημέρωσης και των τοπικών φορέων και των πολιτών απέναντι σε αυτούς τους κινδύνους, έχει ανεβάσει το επίπεδο της συζήτησης, έχουν δημιουργηθεί αντιδράσεις και σε άλλα μέρη της Μεσογείου, και αυτό έχει φέρει την κουβέντα πλέον να γίνεται και να συζητάει ο Οργανισμός Απαγόρευσης ότι πιθανότατα θα δεχτεί παρατηρητές. Αυτό μπορεί να τους υποχρεώσει να είναι πιο προσεκτικοί. Αυτό μπορεί να τους υποχρεώσει να αποφύγουν ορισμένα που μπορεί να είχαν στην κεφαλή τους από πριν. Έτσι. Κάποιες λύσεις που μπορεί να είχαν. Γι' αυτό πιστεύω ότι η παρουσία παρατηρητών είναι πάρα πολύ σημαντική και νομίζω ότι πρέπει να πάρει η περιφέρεια Κρήτης, που έχει τη δυνατότητα να το κάνει αυτό, την πρωτοβουλία να χρηματοδοτήσει και να στείλει ανθρώπους στην περιοχή να παρακολουθούν όλη τη διαδικασία. Για να τελειώνω, να μην καθυστερώ, έδειξε ένα ζήτημα ο κ. Πεσίας, το ζήτημα ότι δεν είναι ούτε τα πρώτα ούτε τα τελευταία χημικά που θα πέσουν σε αυτή την κλειστή θάλασσα. Είναι καλό ότι ξεκίνησε αυτή η ιστορία με τα χημικά για να μας υπενθυμίσει ότι πρέπει να προσέχουμε στις θάλασσές μας, ότι εμείς είμαστε με τις δικές μας αντιδράσεις που μπορεί να αποτρέψουμε τέτοιους κινδύνους. Ευχαριστώ. Να συμπληρώσω κάτι. Την Πέμπτη ήμουν στα Χανιά, έγινε μια παρόμοια συζήτηση πάρα πολύ καλή και πάρα πολύ κόσμο, όπου οι Χανιώτες αποφάσισαν να κάνουν δύο κινητοποιήσεις. Η μία είναι στα Χανιά, την 1η του Μάρτη, και η δεύτερη είναι στις 9 του Μάρτη, όπου θα γίνει μια συμβολική κινητοποίηση στο Πάλο, στο ακροτήρι πάνω στο κάστρο. Ευχαριστώ.